Μπράβο, παιδί. Τι κάνει. Μπράβο. Ναι, έλα, κάτσε όρθια, κάτσε όρθια. Κάτσε εκεί, κρατήσου, μπέμπα. Έλα, κρατήσου. Όχι το χέρι μου. Έτσι, μπράβο, παιδί. Μπράβο, κοπέλα μου. Τι κάνεις αυτό το πλήρες. Μπράβο, κοπέλα μου. Τι καλή κοπέλα είσαι εσύ. Αχαχα. Δείχνει με το δάχτυλο. Μπράβο, κοπέλα μου. Γύρνα λίγο. Έλα, γύρνα λίγο. Μπράβο. Μπράβο, μπέμπα μου. Μπράβο, μπέμπα μου. Μπράβο, μπέμπα μου. Έλα, κοπέλα μου. Φτάνει. Έλα, θα σε πάρει, ναι. Έλα, φτάνει τώρα, έλα. Έλα, θα φύγουμε τώρα. Να δούμε το βίντεο. Μετά. Έλα, μπέμπα, φτάνει. Γεια. Πολύ κούκλα είσαι, κοπέλα μου. Μπράβο. Όχι. Πιάσε εδώ. Μπράβο, κοπέλα μου. Σ' αρέσει. Ναι. Έλα, φτάνει, κάτσε κάτω τώρα.